Να βάλουμε στη συζήτησή μας στο σημείο αυτό και τον πρόεδρο του ΣΜΕΧΑ, τον κύριο Αλέξανδρο Μωραϊτάκη, πρόεδρο της Νούτιους, να τον καλωσορίσω σε αυτό το σημείο. Κύριε Μωραϊτάκη, καλώς ήρθατε. Καλό μεσημέρι. Συγχαρητήρια για τη νέα δυναμική του καναλιού και χαιρετίζουμε και τους τηλεθεατές. Στο πρώτο μέρος, έτσι και εδώ με τη βοήθεια της Δήμητρας Αλεξάκη, επιχειρούμε να προσεγγίσουμε πλέον τον παράγοντα πολιτικό σκηνικό και τις επιπτώσεις που προκαλεί είτε άμεσα είτε έμεσα τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό της χώρας. Εσείς πώς ερμηνεύετε αυτή την κίνηση του κ. Παπανδρέου από τη στιγμή μάλιστα που έχει φτάσει στο σημείο, και το ανέφερε πιο πριν η συνάδελφος η Δήμητρα Αλεξάκη, για παράδειγμα ο κ. Σόιμπλε να λέει ότι πρέπει να αποφασίσει η Ελλάδα αν θα μείνει στο ευρώ ή θα φύγει. Εκεί έχουμε γυρίσει πλέον. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι αυτό έγινε γιατί υπάρχει μια μεγάλη πίεση στην κοινωνία. Πίεση υπάρχει και από τους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος και πιστεύω ότι αυτός ήταν ο λόγος. Αλλά εσείς εμφανίζετε διάφορες άλλες πιθανότητες και αν υπάρχουν τέτοιες πιθανότητες και τέτοια ενδεχόμενα, εγώ δεν μπορώ να τα ξέρω. Ούτε και εμείς. Απλώς, ξέρετε κύριε Μωραϊτάκη, είναι τα δημοσιεύματα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον ξένο τύπο, από χθες το βράδυ δηλαδή. Αυτά τα βάζουμε στο τραπέζι ό,τι καταγράφεται. Εντάξει, η αλήθεια δεν είναι ότι τίποτα. ναι, αν κάνουμε σενάρια μπορούμε τα πάντα να μπουν μέσα. Όπως παραδείγματι αυτή ας πούμε η ανακοίνωση έκανε να καταρρεύσει το χρηματιστήριο το ελληνικό 7% αλλά και όλα τα χρηματιστήρια. Αν κανείς λοιπόν υπολογίσει με παράγωγα μια μόχλευση 20 φορές, βγαίνουν 20 φορές επί 7, 140%, δηλαδή με 100.000 θα βγάζει κάποιος 1.300.000. Και άμα το ήξερε εκ του ασφαλούς κάποιος που είχε αυτή την εσωτερική πληροφόρηση, θα μπορούσε να βάλει πολύ μεγαλύτερα ποσά. Αυτό είναι μια διάσταση γεγονός. που δίνεται τώρα σημαντική διάσταση, ότι πώς παίζονται σε τέτοιου είδους, δηλαδή μέσα σε ελάχιστες ώρες. Μιλάμε για ζημιά δισεκατομμυρίων για κάποιους και κέρδος δισεκατομμυρίων για κάποιους άλλους. Και γι' αυτό θα πρέπει και οι Έλληνες κυβερνήτες, οι οποίοι δεν ήταν μαθημένοι σε οι αποφάσεις τους να επηρεάζουν τις διεθνείς χρηματαγορές, γιατί δεν επηρεάζουν μόνο το ελληνικό χρηματιστήριο, επηρεάζουν όλα τα χρηματιστήρια, θα πρέπει να προσέχουν ποιοι είναι οι δίπλα τους, ποιοι είναι οι σύμβουλοι και θα πρέπει και αυτοί να μπουν σε ένα πόθεν έσχες ως προς αυτά τα σημεία. Και μια και μιλάνε ότι θα μπορέσουν να ανοίξουν λογαριασμούς στην Ελβετία, καλό είναι να ανοίξουν τους λογαριασμούς και στα όλα τα χρηματοοικονομικά κέντρα όπου γίνονται αυτές οι πράξεις. Βέβαια, ευκαιρία λοιπόν είναι για την Ελληνική Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, την Τράπεζα της Ελλάδος που έχει και αυτή ευθύνη, γιατί ελέγχει τις τράπεζες, να κάνουν συνεργασία με ξένες κεντρικές τράπεζες, ξένες επιτροπές κεφαλαίου αγοράς και να ευρεθεί ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι κέρδισαν τέτοια ποσά και αν αυτοί είχαν καμία σχέση με αυτούς που πήραν αυτές τις αποφάσεις. Πάντως το κλίμα, κυρία Μωραϊτάκη, επειδή το ζει 2 χρόνια ο κ. Παπανδρέου, ξέρει ότι μία δήλωσή του μπορεί να ανεβοκατεβάσει τα σπρέντ, να τα τεινάξει στα ύψη και να αλλάξει την κατάσταση. Άρα την πίεση των αγορών την έχει υποστεί 2 χρόνια. Άρα την ήξερε ότι η δήλωσή του για το δημοψήφισμα θα προκαλούσε μια τέτοια λυσιδωτή αντίδραση. Δεν μπορεί να μην το ήξερε και να μην το ήξερε ο ίδιος και να μην το έχει καταλάβει 2 χρόνια. Έχει συμβούλους, πολλοί είναι και νομπελίστες και ξένοι. Άρα θα έπρεπε λίγο να έχουν βοηθήσει τον Έλληνα πρωθυπουργό σε αυτό. Κοιτάξτε, οι νομπελίστες και οι σύμβουλοι δεν ξέρω πόσο είναι ενεργοί και δεν ξέρω επίσης αυτές οι συναντήσεις που κάνουν τελικά, ας πούμε, εάν κερδίζει η Ελλάδα ή κερδίζουν αυτοί. Γιατί πρώτον φαίνεται ότι δεν πληρώνονται και πληρώνονται λοιπόν με άλλους τρόπους, πληρώνονται με τη γνώση. Διότι όταν μιλήσουν με τον Πρωθυπουργό, αν εσείς οποιοσδήποτε μιλήσει με κάποιον, ακόμα και αν θέλει να μην μιλήσει, του παίρνεις κάποια πράγματα. Έτσι είναι, κύριε Μωραϊτάκη, επομένως, αυτές τις ώρες συναντήσεις, γιατί ξέρω για αυτές τις συναντήσεις που γίνονται, στο τέλος όταν βγαίνουν έχουν σχηματίσει μια εικόνα πού πάει η Ελλάδα, τι σκέφτεται ο Πρωθυπουργός και αυτές είναι πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Λοιπόν, καλά θα κάνουν να προσέχουν, γιατί δεν έχουν απαλλαγή από το θέμα της προνομιακής πληροφόρησης βάσει του νόμου που ψηφίστηκε το 2006. Αλλά θα πρέπει και αυτοί που κρατούν, ας πούμε, τις θερμοπύλες αυτών των νόμων να καταλάβουν ότι μπορούν να επέμβουν. Έτσι. Γιατί είναι και αυτό ένα ποινικό αδίκημα, είναι μια παράνομη δραστηριότητα η διαρροή προνομιακών πληροφοριών, όπως και η κατάχρηση της αγοράς. Στην Αμερική έχουν φάει χρόνια φυλακή, στην Αμερική για πάρα κάτι τέτοιο θα έχει αυτές τις επιπτώσεις. Τώρα, επειδή
ας πούμε, αν θέλετε, η ζαριά θα μπορούσε να ρηχθεί σε ένα ασιατικό χρηματιστήριο, σε ένα γερμανικό, σε ένα βελγικό. Θα πρέπει από κοινού όλες οι χώρες να ενεργοποιηθούν και να τα ψάχνουν αυτά τα πράγματα. Κύριε Μωραϊτάκη, Δήμητρα, θερμή παράκληση, μια άνω τελεία να